με το 50% του μισθού τους. Τα γνωρίζει αυτά. Τι άλλο θα πάθει λοιπόν, θα πάθαινε η χώρα αν δεν μπαίναμε στο μηχανισμό της Τρόικα? Μπορεί να μας το πει? Έχουμε και πτώχευση, αλλά δεν έχουμε και το καλό της πτώχευσης. Γιατί το καλό της πτώχευσης είναι ότι δεν θα πλήρωνε στους πιστωτές. Τώρα και πτώχευση έχουμε στην πραγματικότητα και τους πιστωτές τους πληρώνουμε αδρά. Αυτή είναι η κατάσταση στην οποία έχουμε περιέλθει. Και εγώ δεν θα πω τα μεγάλα και τα σπουδαία του νομοσχεδίου. Θα αναφερθώ σε κάποια μικρά, τα οποία όμως έχουν μια μεγάλη αξία. Λείπει ο κύριος Κουσελάς από εδώ. Θα του έλεγα όμως, κύριε Κουσελά, μαζί είμαστε σε σύσκεψη με τους περιπτερούχους, όπου τους δώσατε μια υπόσχεση, προεκλογικά. Και η υπόσχεση έλεγε ότι θα καθιερώσατε ένα σημαντικό ποσοστό κέρδους. Ερχόσαστε με το νομοσχέδιο, αλλάζετε το φόρο στα καπνά και εξυπηρετείτε ακριβώς και με τα νέα μέτρα τους καπνοβιομήχανους. Γιατί κοροϊδέψατε τους περιπτερούχους προεκλογικά? Για να τους πάρετε τον ψήφο? Γιατί δεν βλέπετε ότι δεν μπορούν να επιβιώσουν? Γιατί τους κάνατε ρητή την υπόσχεση ενώπιον μου? Δεύτερον, έχετε βάλει στην στατιστική υπηρεσία ένα πρόεδρο, ο οποίος κατά περίεργο τρόπο είναι μόνιμος υπάλληλος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Έχετε παραδώσει δηλαδή την στατιστική υπηρεσία στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Μόνιμος υπάλληλος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Πείτε μου ευρωπαϊκή χώρα που να έχει βάλει μόνιμο υπάλληλο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου πρόεδρο στη στατιστική υπηρεσία. Και ερχόσαστε τώρα με αυτό το νομοσχέδιο, κατεπίγουσα διαδικασία, είναι κατεπίγουσα διαδικασία αυτή, να δώσετε δικτατορικές εξουσίες στο ανώτερο στέλεχος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου που τον έχετε πρόεδρο της Ελστάτ. Χωρίς συζήτηση, χωρίς διαδικασία διαλόγου, χωρίς νομική και νόμιμη διαδικασία στη Βουλή, με πραξικόπημα. Και σας λέω, γιατί το κάνετε αυτό? Θα μας δώσετε μία εξήγηση? Ολυμπιακή, για να πουλήσετε την Ολυμπιακή και να κάνετε μία εταιρεία στην Ελλάδα, ένα μονοπόλιο στην ουσία, τι υποσχεθήκατε στους εργαζόμενους της Ολυμπιακής? Ότι θα παίρνουν ως πρόσθετο, εκεί που θα τους μετατάξετε, τις αμοιβές τους. Ερχόσαστε εδώ με μια μονοκορδιλιά και τους κόβετε. Κόβετε το προσθετικό αυτό που θα έπρεπε να πάρουν. Και ρωτώ, γιατί το κάνετε αυτό? Σκοπεύετε να επανεξετάσετε αυτή την τακτική? Με τους ερευνητές των νομικών προσώπων ιδιωτικού δικαίου επίσης. Πολύ σοβαρό θέμα. Για δεύτερη φορά μείωση μισθού και σε αντίθεση και σε αντιπαράθεση με τους συναδέλφους τους που είναι στα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου και στα πανεπιστήμια. Γιατί κάνετε αυτές τις διακρίσεις? Και θα πω στην κυρία Υπουργό, κυρία Υπουργέ, περιμέναμε μέσα από μια τέτοια συζήτηση, κυρία Υπουργό, την κυρία Κατσέλη, περιμέναμε μια τέτοια συζήτηση, όχι να χειροτερεύσετε τα πράγματα στο νομοσχέδιο, αν ήταν δυνατόν κάπως, έστω, αν και δεν βελτιώνεται αυτό το έκτρωμα, να υπήρχε μια κάποια θετική προσθετική κατεύθυνση. Εδώ βλέπω την ειδική επιχειρησιακή σύμβαση, αφαιρέσατε το ετήσια. Αφαιρέσατε το ετήσια. Λυπάμαι πάρα πολύ. Γιατί αφαιρέσατε το ετήσια? Δηλαδή μπορεί πλέον η επιχειρησιακή σύμβαση να είναι 2 χρόνια, να είναι 3 χρόνια, να είναι 5 χρόνια και δηλαδή οι εργαζόμενοι σε μια επιχείρηση κάτω από τη δαμόκλειο σπάθη του εργοδότη να οδηγηθούν σε καταστάσεις εφιαλτικές και κάτω από τον εκβιασμό και την πίεση της ανεργίας εν μέσω κρίσης. Γιατί το κάνατε αυτό το πράγμα? Να μας δώσετε μια εξήγηση. Διότι με τέτοιου είδους νομοσχέδια εκτρώματα και πραξικοπηματικές διαδικασίες η Ελλάδα όχι μόνο δεν μπορεί να έχει μέλλον, αλλά αυτό το μέλλον υποθηκεύεται απολύτως. Είσαστε μια επικίνδυνη κυβέρνηση, η οποία οδηγείται τον τόπο στην άβυσσο. Όσο πιο γρήγορα φύγετε, τόσο καλύτερο για τη χώρα. Όσο πιο γρήγορα ανατραπεί το κατεστημένο πολιτικό τοπίο, το οποίο αντιπροσωπεύουν
το ΠΑΣΟΚ, η Νέα Δημοκρατία και το λαός όσο πιο γρήγορα ανατραπεί, διότι και η Νέα Δημοκρατία το μισό νομοσχέδιο, Κύριε Λαφαζάνη, έχετε καλοσύνη. Το ψήφισε το νομοσχέδιο. Εσείς ψηφίσατε το μνημόνιο. Εσείς ψηφίσατε το μνημόνιο και η Νέα Δημοκρατία το μισό νομοσχέδιο, το μισό έκτρωμα το ψηφίζει. Λοιπόν, αν δεν ανατραπεί αυτό το κατεστημένο πολιτικό σκηνικό σε όφελος της αριστεράς, δεν μπορεί να υπάρξει πλέον ελπίδα σε αυτή τη χώρα. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, περιμένετε, ναι, βεβαίως. Το λόγο έχει επί προσωπικού για 1 λεπτό ο Υφυπουργός κ. Κουσελάς. Ναι, κύριε Πρόεδρε, αμέσως μετά. Ναι, αν θέλετε, πολύ ευχαριστώς. Ναι, κύριε Αντιπρόεδρε. Ναι. Κύριε Πρόεδρε, με συγχωρείτε που διακόπτω αυτή την τόσο ενδιαφέρουσα συζήτηση, αλλά με ενημέρωσαν ότι ομιλώντας και επιτιθέμενος στον αξιότιμο και σεβαστό από όλους μας πρώην πρόεδρο της Βουλής, κ. Κακλαμάνη, ο κ. Χαλβατζής με περιέλαβε στην επίθεση και είπε ότι τον απειλώ ή κάτι τέτοιο. Και επειδή, ξέρετε, μετά από μια ορισμένη και όλοι έχουμε αμφιβολία για τη μνήμη μας, μήπως θα μπορούσε να μου θυμίσει πότε τον απείλησα, με ποιο τρόπο και για ποιο λόγο, γιατί δεν θυμάμαι τίποτα τέτοιο. Αν με την άδειά σας δηλαδή. Ναι, αλλά είπε και σαφώς ο Αντιπρόεδρος κλπ. Γνωρίζω ότι σε εσάς, η τιμή ανοίξει σε εσάς, κύριε Πρόεδρε. Αλλά γιατί περιέλαβε και εμένα, δεν κατάλαβα. Τι είμαι εγώ, σάλτσα. Ας πει αυτό τότε, ότι με αγαπάει περισσότερο. Κύριε Αντιπρόεδρε, τώρα θα θέλει το λόγο ο κύριος Χαλβατζής προφανώς. Για πολύ λίγο, κύριε Χαλβατζή. 1 λεπτό. Αναφέρθηκα, ούτε απείλησα κανέναν, ούτε υβρίζουμε εμείς κανέναν. Κανέναν δεν υβρίζουμε, πολιτικά τοποθετούμαστε. Ο κύριος Κακλαμάνης, ο πρώην πρόεδρος της Βουλής, μίλησε για την πολιτική ασυλία που έχει το ΚΚΕ. Συνέκρινε την ασυλία που έχουν οι βουλευτές και την ειδική ασυλία που έχει το ΚΚΕ. Αυτή η φράση είχε διατυπωθεί και από τον κύριο Πάγκαλο επανειλημμένα σε συνεντεύξεις του, είναι γραφτά αυτά τα πράγματα. Και είπαμε συγκεκριμένα ότι εμείς δεν φοβόμαστε απειλές. Είναι πολιτική η τοποθέτησή μας. Κανένας δεν μπορεί να απειλεί το ΚΚΕ ότι θα του άρει την ασυλία. Έχουμε εμπιστοσύνη στους εργαζόμενους, στην εργατική τάξη, στον ελληνικό λαό. Αυτοί μας στέλνουν εδώ.